Βάλε και το tweet αυτό που λέει της Γκρέτα. Είναι μια κυρία, δεν είναι η Γκρέτα Θούνμπεργκ. Όχι, δεν είναι η Γκρέτα Θούνμπεργκ. Είναι η Γκρέτα Θάνμπατ. Τώρα το είδε. Είναι κενιάτισσα λεσβία που ζει στην Αθήνα. Η οποία έκανε αυτό το tweet διαμαρτυρόμενη γιατί Ελλάδα, είσαι έτοιμη? Σχεδόν όλοι οι άντρες, λέει, στο γυμναστήριό της στην Αθήνα είναι λευκοί. Τι? Και δεν υπάρχει πουθενά μαύρος. Είδε, λέει, μόνο 2 μαύρους και αυτή ήταν, λέει, στο συνεργείο καθαρισμού. Καλά. Και διαμαρτύρεται γιατί είναι πάρα πολύ λευκοί στην Αθήνα. Τι τις λέμε τις φίλες μας? Πώς ήρθε? Πώς ήρθε? Ξεκινήσουμε από τα βασικά. Τα βασικά πώς ήρθε? Της έχει γράψει απάντηση ένας τύπος. Νομίζω ότι της έχει δώσει την καλύτερη απάντηση ο φίλος. Είναι Ελληνοαμερικάνος από ό,τι κατάλαβα. Guys, I'm so nervous. I went to my gym in Greece and everybody was white and Greek. Oh my god! I mean, are you serious? Are you serious? Then leave the country. That's bothering you. Κάτι μαλακίες, αυτό σε πειράζει. Άμα δεν γουστάρεις, που είναι όλοι άσπροι, στο γυμναστήριο στην Ελλάδα, να φύγεις από τη χώρα. Guys, I'm so nervous. Ποιος θα πάει στην Κίνα και να ανεβάσει βίντεο διαμαρτύρομαι τι κατάσταση είναι αυτή? Στην Κίνα έχει όλο Κινέζους. Δηλαδή αυτό, η θυματοποίηση που την έχουμε ανάγκη σε χαρακτηριστικό προσωπικότητας, δεν υπάρχει. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Θυμάστε μία εκπομπή στην ΕΡΤ1, θυμάμαι καλά, ΕΡΤ1, που έβγαζε παιδάκια μικρά και ζωγραφίζανε. Δεν σε έχει πάει ποτέ στα πατρικά της εκεί πέρα? Δεν έχετε πάει στην Αλβανία να δείτε που έμενε η μαμά παλιά? Θυμάσαι σε ποια πόλη? Όχι. Δεν θα ήθελες να πας εσύ στην Αλβανία να δεις? Ήθελα, απλά θα έχει Αλβανούς. Ωραία.